Είχαμε σήμερα τη χαρά να υποδεχθούμε στην Ελλάδα τον πρόεδρο της Γαλλικής Δημοκρατίας, Φρανσουά Ολόντ. Με τη Γαλλία μας συνδέουν ιστορικοί δεσμοί, δεσμοί αιώνων, αλλά και ιδιαίτερα στενοί δεσμοί τις τελευταίες δεκαετίες. Βρεθήκαμε πάντοτε στην ίδια πλευρά των αγώνων για ελευθερία, για εθνική ανεξαρτησία, για κοινωνική δικαιοσύνη, για δημοκρατία, ενώ βρεθήκαμε πολλές φορές να πολεμάμε και πάλι μαζί απέναντι σε ολοκληρωτισμούς. Ο ίδιος ο αγώνας του ελληνικού λαού για παλιγενεσία στις αρχές του 19ου αιώνα βρήκε πολύτιμο συμπαραστάτη τη Γαλλία, ενώ η σταθεροποίηση στην Ελλάδα της δημοκρατίας μας μετά το 1974 επίσης θα έλεγα αποφασιστικά στηρίχθηκε στη Γαλλία. Το ίδιο και η ένταξη της χώρας μας στην Ενωμένη Ευρώπη το 1981. Και σήμερα ο ελληνικός λαός είναι γνωστό ότι δοκιμάζεται από ένα δύσκολο πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής και διαρθρωτικών αλλαγών, και σήμερα όμως η Γαλλία δίνει μαζί μας τον αγώνα για περισσότερη αλληλεγγύη μέσα στην Ευρώπη και η περισσότερη ανάπτυξη για ολόκληρη την Ευρώπη. Με δύο λόγια, για το κοινωνικό και το αναπτυξιακό πρόσωπο της Ευρώπης. Σήμερα ενημέρωσα τον φίλο Γάλλο Πρόεδρο για τη μεγάλη πρόοδο που έχει κάνει η Ελλάδα στην καταπολέμηση του ελλείμματος και στην πρόθεση των διαρθρωτικών αλλαγών. Αλλά του υπογράμμισα παράλληλα και το βαρύ τίμημα που πληρώνει με θυσίες ο ελληνικός λαός σε ύφεση και σε ανεργία, που δεν έχουν σε αυτόν τον τόπο ιστορικό προηγούμενο. Η ανεργία των νέων στην Ελλάδα, όπως άλλωστε και στην Ισπανία, κοντεύει να κουμπίσει το εφιαλτικό 60%. Ο Γάλλος Πρόεδρος εξέφρασε το σεβασμό του για τις θυσίες του ελληνικού λαού, υπογράμμισε την ανάγκη αναπτυξιακών μέτρων που θα επιτρέψουν στην Ελλάδα να βγει από την κρίση, αλλά και μέτρων καταπολέμησης της ανεργίας που θα καταστήσουν λιγότερο δυνηρή την προσαρμογή και θα θωρακίσουν την κοινωνική μας συνοχή. Εν ώψη μάλιστα και της ελληνικής προεδρίας στο πρώτο εξάμηνο του 2014, σε μια εποχή κατεξοχήν κρίσιμη για την Ευρώπη, μια που θα υπάρχουν τότε και ευρωεκλογές, από τώρα κοιτάζουμε για τις δυνατότητες νέων πρωτοβουλειών για την ανάπτυξη και την καταπολέμηση της ανεργίας σε πανευρωπαϊκή κλίμακα. Ταυτόχρονα συζητήσαμε για ευκαιρίες γαλλικών επενδύσεων στην Ελλάδα σε μια σειρά από τομείς: την ενέργεια, τις κατασκευές, μεταφορές, άμυνα, διαχείριση υδάτινων πόρων και τη δυνατότητα ενεργού ανάμειξης γαλλικών εταιριών στο ελληνικό πρόγραμμα αποκρατικοποίησεων. Η Γαλλία είναι γνωστό ότι μας βοηθάει αποφασιστικά και με μεγάλη επιτυχία και με άριστο συντονισμό στα ζητήματα της δημόσιας διοίκησης. Θα είναι έτοιμη να μας βοηθήσει και σε κάτι που εμείς ζητούμε, το κτηματολόγιο, τα θέματα υγείας. Ακόμα και το Ινστιτούτο Παστέρ, είπε ο Πρόεδρος, ότι το θέτει στη διάθεσή μας για οτιδήποτε χρειαστεί από πλευράς ενημέρωσης. Είχαμε προλίγου τη δυνατότητα να υπογράψουμε μια συμφωνία για τον τουρισμό. Θα έρθει με εντολή του Προέδρου ο Γάλλος Υπουργός Εσωτερικών στην Ελλάδα προκειμένου να συζητήσουμε
τα θέματα της μετανάστευσης. Θα υπάρχει, μετά από συνεννόηση που θα γίνει με τους αρμόδιους υπουργούς, η δυνατότητα συμμετοχής της Γαλλίας μέσω του Ταμείου Παρακτατικών και Δανείων του δικού της στο ελληνικό επενδυτικό ταμείο, το οποίο φτιάχνουμε προκειμένου να δοθούν δυνατότητες χρηματοδότησης ιδιαίτερα προς τη μικρομεσαία επιχείρηση που σήμερα έχει ανάγκη κυρίως από ρευστότητα. Είναι γεγονός ότι με τη Γαλλία μας συνδέει το γεγονός ότι είμαστε δύο μεσογειακές χώρες. Η Γαλλία με ενδιαφέρον για ολόκληρη τη λεκάνη της Μεσογείου και η Ελλάδα με κρίσιμο ρόλο στο νοτιοανατολικό άκρο της Ευρώπης. Στο γεύμα που θα ακολουθήσει θα συζητήσουμε για τα κοινά συμφέροντά μας πάνω σε διάφορα προβλήματα, από τον φονταμεταλισμό, τον Ισλαμικό, από την ανάγκη σταθερότητας των μουσουλμανικών κρατών της περιοχής. Ήδη η Γαλλία με την κίνηση που έκανε στο Μάλι έδωσε δείγμα σαφές της δυνατότητας που υπάρχει για περισσότερη σταθερότητα στην περιοχή και για την ειρηνική επίλυση, όπου μπορούμε θα συζητήσουμε, των περιφερειακών κρίσεων όπως αυτή της Συρίας, της πρόθεσης της λύσης για το Κυπριακό και βεβαίως, όπως είπα και πριν, για τα τεράστια κύματα μετανάστευσης που απειλούν ολόκληρη την Ευρώπη, αλλά και που θα έλεγα δυσανάλογα επιβαρύνουν χώρες όπως η Ελλάδα. Είναι ακριβώς αυτή η λογική με την οποία στηρίζουμε την πολιτική της Γαλλίας στο Μαλί. Πολιτική η οποία δείχνει αποφασιστικότητα και ευθύνη και από την πλευρά της, αλλά και για λογαριασμό ολόκληρης της Ευρώπης. Θα μιλήσουμε ακόμα, και ήδη έχουμε ξεκινήσει τη συζήτηση αυτή, για τα ενεργειακά αποθέματα που υπάρχουν στην περιοχή και που θα αποδειχθεί ότι όπως και στην Κυπριακή ΑΟΣ υπάρχουν και στην Ελληνική ΑΟΣ και που είναι στρατηγικής, θα έλεγα, σημασίας για τον εφοδιασμό της Ευρώπης και θα συμβάλλουν αποφασιστικά στο να αποκτήσει η Ευρώπη τις δικές της πλουτοπαραγωγικές πηγές. Ο κύριος Γάλλος Πρόεδρος, ο κύριος Ολόντε, εξέφρασε τη στήριξή του στις προσπάθειες της Ελλάδας να βγούμε από την κρίση μια ώρα νωρίτερα. Έδειξε ενδιαφέρον για το ρόλο που μπορεί να παίξει η χώρα μας στην πολιτική άμυνας και ασφάλειας της Ευρώπης. Έδειξε, όπως σας είπα, ιδιαίτερο ενδιαφέρον και για τις επενδυτικές ευκαιρίες που εμφανίζονται σήμερα στην Ελλάδα και που δίνουν τη δυνατότητα να υπάρχει πιο στενή ακόμα οικονομική, πολιτιστική, αμυντική, πολιτική συνεργασία μεταξύ των χωρών μας. Έτσι θα έλεγα ότι σήμερα εγκαινιάζουμε ένα νέο κεφάλαιο στη σχέση των δύο χωρών. Θα ακολουθήσουν τακτικές επαφές και συναντήσεις μεταξύ των ανωτάτων αξιωματούχων για να σχεδιαστεί σε όλους τους τομείς αυτή η στενή συνεργασία μας. Θα δρομολογήσουμε συγκεκριμένα προγράμματα τους επόμενους μήνες. Ήδη σήμερα πρόκειται να υπογραφούν, εκτός από την συμφωνία που υπεγράφει στον κρίσιμο τομέα του τουρισμού, και μια δεύτερη συμφωνία ανάμεσα στους συνδέσμους βιομηχανιών των δύο χωρών για τη δημιουργία ενός κοινού επιχειρηματικού συμβουλίου ανάμεσα στις δύο χώρες. Ήμασταν λοιπόν πάντοτε μαζί με τη Γαλλία, σήμερα είμαστε ακόμα πιο κοντά. Σχεδιάζουμε αυτή η παραδοσιακή φιλία να μετασχηματιστεί σε στενή συνεργασία με πολλαπλές συνέργειες και στο οικονομικό και στο πολιτικό επίπεδο. Ταυτόχρονα θέλω να πω, μου επιτρέπετε κύριε Πρόεδρε, ότι και οι δύο χώρες μας έχουν στο μυαλό τους ότι αυτές τις μέρες, σήμερα, αυτό το χρόνο, τον επόμενο, κρίνεται και το μέλλον της Ευρώπης. Η Γαλλία είναι πάντα το πολιτικό κέντρο της Ευρώπης. Μας στήριξε αποφασιστικά για να μπούμε και εμείς στη δεκαετία του 70.
μας στήριξε αποφασιστικά όχι μόνο για να μπούμε στην Ευρώπη, αλλά και για να μείνουμε στην Ευρώπη τους τελευταίους μήνες και μας στηρίζει σήμερα για να βγούμε από την κρίση και εμείς, αλλά και η ίδια η Ευρώπη. Με περισσότερη ανταγωνιστικότητα, με υψηλότερους ρυθμούς ανάπτυξης, με λιγότερες τρευλώσεις, με περισσότερο και πιο έντονο κοινωνικό πρόσωπο, με περισσότερη δημοκρατική νομιμοποίηση, κοινωνική συνοχή, για μια Ευρώπη που θα είναι πιο ενωμένη, πιο αλληλέγγυα, πιο αναπτυξιακή, και νομίζω ότι αυτά είναι και τα ιδανικά τα οποία σήμερα μας δένουν. Και βεβαίως για μια Ευρώπη με ισχυρότερο ρόλο στην περιφέρειά της, ρόλο σταθερότητας και δημοκρατίας, μια παρουσία που όλοι την υπολογίζουν και όλοι τη σέβονται. Αυτά είναι τα κοινά συμφέροντα που μας δένουν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και πάλι τον κύριο Ολόντ για την εδώ παρουσία του, που υπογραμμίζει ότι η Ευρώπη στρέφεται ξανά προς την Ελλάδα με εμπιστοσύνη και με αλληλεγγύη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Mesdames, Messieurs, je tenais à venir en Grèce aujourd'hui à l'invitation du Premier ministre Samaras pour exprimer au peuple grec le soutien de la France et la confiance que nous avons dans l'action qui est menée maintenant depuis plusieurs mois en Grèce. Il y a, le Premier ministre l'a dit, des relations d'amitié historiques entre la France et la Grèce. Nous nous honorons d'avoir pu contribuer à l'indépendance de la Grèce, mais également à l'avènement de la démocratie retrouvée au début des années 70. De la même manière, c'est à l'initiative de la France que la Grèce a pu adhérer à l'Union européenne et joindre la zone euro. La Grèce elle-même nous a toujours soutenus dans tous les moments heureux ou tragiques de notre histoire. Et donc nos deux pays, nos deux peuples sont liés l'un à l'autre. Et quand j'entends les dirigeants grecs parler français, je m'en convainc à chaque instant. Mais je suis ici comme président d'un pays qui a voulu que la Grèce reste dans la zone euro. Depuis mon élection, je n'ai cessé de convaincre les partenaires européens que c'était l'intérêt de l'Europe que la Grèce reste dans la zone euro. Que c'était bien sûr l'intérêt de la Grèce, mais ça c'était aux Grecs de se déterminer, mais que nous avions besoin d'une zone euro stable et cohérente, qui puisse montrer sa capacité à réagir face au marché. La Grèce devait faire des efforts, elle devait prendre des engagements, mais les efforts ont été considérables. Le Premier ministre rappelait que la Grèce vivait sa 6e année de récession, que le chômage dépassait 27% de la population active, près de 60% chez les jeunes. Aucun peuple en Europe n'a subi une telle épreuve. Alors nous devions être aux côtés de la Grèce. Il y avait, je l'ai dit, des sacrifices sans doute à faire, des réformes à engager. Mais en même temps, nous devions donner toutes nos chances à la Grèce, toutes ces chances à la Grèce, pour parvenir à ce résultat. Nous avons donc, au cours de ces derniers mois, fait en sorte que la Grèce puisse rester dans la zone euro. C'est un acquis. Et nous avons aussi permis que la Grèce puisse obtenir les liquidités qui lui étaient nécessaires, dès lors que les engagements avaient été pris et tenus. Mais nous devions faire davantage. Et ça, c'est aussi ce que la France avait à démontrer. D'abord, une coopération administrative pour que nous mettions notre expérience de l'État au service des réformes que la Grèce entendait engager. Depuis plusieurs mois, nous avons déjà ensemble obtenu des résultats.
nous devions aussi faire en sorte que nous puissions, dans des domaines comme la santé, mais aussi le tourisme, faire valoir notre aide technique quand elle était sollicitée. C'est le cas. Et nous avons à l'instant signé un accord pour le tourisme. D'autres sont en préparation pour la santé et même pour l'Institut Pasteur. Dans bien des domaines, nous pouvons faire valoir ce que nous pouvons apporter à la Grèce. Mais nous voulons aussi, sur la fiscalité, les mécanismes de contrôle, l'organisation du cadastre, mettre, là encore, nos techniques à la disposition de la Grèce. Ça, c'est ce que l'État peut faire. Mais si je suis ici à Athènes, c'est pour mobiliser les entreprises françaises, pour qu'elles investissent en Grèce. C'est l'intérêt de la Grèce, c'est l'intérêt de la France. D'abord, beaucoup d'entreprises étaient présentes en Grèce depuis de longues années. Ces entreprises ont connu une réelle prospérité en même temps que la Grèce franchissait des étapes. Et je veux saluer ces entreprises. Elles sont restées pour l'essentiel en Grèce. Et aujourd'hui, elles doivent encore renforcer leur présence. Le Premier ministre a parlé d'un programme de privatisation. C'est la décision des Grecs. C'est également, reconnaissons-le, une recommandation de l'Europe. Dès lors qu'il va y avoir ces appels d'offres, les entreprises françaises doivent être présentes parce qu'elles ont justement une expérience de ce qu'est le service public, de la qualité des prestations qui peuvent être apportées aux Grecs. Et donc, dans de nombreux domaines, l'énergie, l'eau, les transports, les chemins de fer, les entreprises françaises seront prêtes à répondre aux appels d'offres en toute transparence et en faisant en sorte d'être retenues si elles en ont les capacités. Je veux aussi saluer tout ce qui est fait pour renforcer les placements qui peuvent être faits en Grèce. Le Premier ministre a souhaité que la Caisse des dépôts française puisse être associée à ce processus. Nous verrons avec ses dirigeants comment nous pouvons répondre à cette sollicitation. Mais nous devons faire en sorte que la croissance, l'emploi reviennent en Grèce. Ce que j'appelle la solidarité, ce n'est pas simplement venir apporter des liquidités à un moment, c'est apporter de la croissance. Nous avons besoin en Europe de plus de croissance. Et c'est ainsi que nous pourrons atteindre nos objectifs de réduction des déficits publics. Je veux enfin souligner combien j'ai été sensible à l'appui de la Grèce et du Premier ministre à l'intervention française au Mali. La Grèce a été l'un des premiers pays, même le premier en Europe, à nous apporter son soutien politique. Et nous aurons aussi une coopération en matière de défense. Elle est établie depuis longtemps. Et là encore, le ministre de la Défense, Jean-Yves Le Drian, viendra prochainement en Grèce. Mais je ne suis pas venu pour vendre du matériel, comme je l'ai entendu à un moment prononcer. Non. Nous avons à montrer aux Grecs une solidarité, un soutien et surtout une confiance. C'est la confiance qui permettra de restaurer la croissance. La confiance, elle est maintenant rétablie dans la zone euro. Et les efforts des Grecs n'auront pas été inutiles à l'ensemble des Européens. La confiance, elle doit être maintenant celle des investisseurs, pour qu'ils viennent partout où ils sont appelés, et notamment en Grèce. Et la confiance, elle doit être également chez les consommateurs, c'est-à-dire chez les citoyens européens qui doivent maintenant prendre la mesure de tous les efforts qui ont été accomplis pour maîtriser les dettes publiques et maintenant faire en sorte que ce soit la croissance, si les gouvernements s'en donnent les moyens, en termes d'investissement, de compétitivité, qui soit la priorité pour les prochaines années. Voilà le message que j'étais venu délivrer ici, message d'amitié, message de soutien, message de confiance et message de croissance. Merci. Ακολουθήσουν ολιγάριθμες ερωτήσεις λόγω της πίεσης χρόνου. Πρώτα οι προσκεκλημένοι μας.
Bonjour Monsieur le Président, bonjour Monsieur le Premier ministre, Nicolas Barotte de Figaro. Vous considérez que la Grèce est sur la bonne voie économiquement. Est-ce que l'austérité est une solution aussi pour la France avec des réductions de dépenses publiques? Et par ailleurs, confirmez-vous l'hypothèse de croissance qu'a évoquée Laurent Fabius ce matin, 0,2 ou 0,3%? Merci. Nous ne sommes pas dans la même situation, chacun le sait. La Grèce vit sa 6e année de récession. Sa production nationale a baissé de 25% en 6 ans. 25%. Il y a eu des résultats en termes de réduction du déficit public, notamment du déficit structurel. Des réformes très importantes ont été engagées. Et il fallait qu'il y ait le soutien de l'Europe à la Grèce dès lors qu'elle respectait ses engagements. Pour les autres pays, il y a des pays qui sont en récession aujourd'hui. L'Espagne, le Portugal, l'Italie. Le dernier trimestre de l'année 2012, d'ailleurs, fait apparaître que dans la zone euro, la récession, appelons-la comme elle est de 0,6%. En France, nous avons eu une croissance nulle en 2012. Je rappelle que les 2 premiers trimestres de l'année 2012 étaient des trimestres de croissance négative. 0,1 pour le premier trimestre, 0,1 pour le second trimestre. Et à la fin donc, de l'année, la récession a été de 0,6 pour la zone euro, et si je puis dire, pour la France, seulement de 0,3. Donc nous sommes un des pays qui, aujourd'hui, sur le plan de la croissance, ou en tout cas de l'activité, est dans la situation la moins mauvaise. Mais nous sommes loin du compte par rapport à nos objectifs. Et pour l'année 2013, chacun sait que nous n'atteindrons pas les 0,8% qui étaient prévus. Nous attendons les prévisions de la Commission européenne. Elles viendront vendredi. Et nous-mêmes, nous aurons à faire une prévision à la fin du mois de mars, qui devra d'ailleurs être validée par le Haut Conseil des finances publiques, puisque maintenant, c'est la règle que j'ai voulu pour que les prévisions de croissance soient incontestables. Et donc, nous aurons, à la fin du mois de mars, la prévision de croissance qui sera établie avec le Haut Conseil des finances publiques et qui déterminera ce que nous aurons à faire en termes de choix budgétaires selon les prescriptions de la Commission pour 2014. Καλημέρα κύριε Πρόεδρε. Θα έχω 2 ερωτήσεις, μία για τον κύριο Σαμαρά και μία για τον κύριο Λόντα, αν με επιτρέπετε. Πρώτα κύριε Πρόεδρε, κύριε Σαμαρά, το πολύ θετικό κλίμα και η προσέγγιση που παρατηρούμε με τον πρόεδρο Ολάντ έρχεται επί της ουσίας να εξισορροπήσει τις σχέσεις σας με την καγκελάρια Μέρκελ? Ευχαριστώ. Ευρώπη δεν σημαίνει να διαλέγεις. Ευρώπη σημαίνει να ενώνεις. Ευρώπη σημαίνει να συνθέτεις. Ευρώπη σημαίνει να συνδυάζεις. Δεν τίθεται θέμα καμιάς εξισορρόπησης. Άλλωστε δεν είναι ανταγωνιστικές αυτές οι σχέσεις με τους 2 μεγάλους Ευρωπαίους εταίρους μας. Με την Καγκελάριο υπάρχει μια στενή συνεργασία που αποδίδει καρπούς. Με τον πρόεδρο Ολόντ έχουμε ξεκινήσει μια προσέγγιση σε σχεδόν ταυτόχρονη βάση και θα έλεγα ότι και οι ισχυρές ελληνογερμανικές σχέσεις είναι απολύτως συμπληρωματικές με τις ελληνογαλλικές σχέσεις. Σήμερα αυτό που συμβαίνει εδώ πέρα είναι ότι η Ελλάδα παίρνει μια ψήφο εμπιστοσύνης από τη Γαλλία. Οι 2, αν θέλετε να τους βάλω μαζί, ισχυρότεροι εταίροι στην Ευρώπη, στηρίζουν την Ελλάδα. Η διαπίστωση δηλαδή και μόνον ότι η Ελλάδα έχει πάψει να είναι ο αδύναμος κρίκος της Ευρώπης, από μόνη της θα έλεγα ότι και στηρίζει την οικονομία μας και δίνει ελπίδες και ταυτόχρονα
αποτελεί και μια επιτυχία, η επιτυχία της Ελλάδος για ολόκληρη την Ευρώπη. Πιστεύω δηλαδή ότι εφόσον η Ελλάδα τα καταφέρει, όπως είπε προηγουμένως και ο Πρόεδρος, κανείς δεν θα αμφισβητεί από εδώ και πέρα και τις προοπτικές της Ευρώπης. Και υπό την έννοια αυτή, το να σε στηρίζουν χώρες ισχυρές είναι για μας χαρά. Το να έχεις συναντήσεις σαν τη σημερινή είναι για μας τιμή. Διότι η Γαλλία αποτελεί έναν ιστορικό φύλο. Οι Γάλλοι ιστορικά ήταν πάντα φιλέλληνες. Προέρχομαι από μια περιοχή και ιδιαίτερα από ένα δήμο που τιμά με αγάλματα και με ετήσιες μεγάλες γιορτές την τεράστια συνδρομή της Γαλλίας στην απελευθέρωση του τόπου, στην Επανάσταση του 1921, και ως εκ τούτου δεν μπορεί παρά να είναι τιμή να συνεχίζεται αυτή η πορεία φιλίας και βοήθειας με την φίλη Γαλλία. Κύριε Ολόντ, όπως είπα. Κύριε Πρόεδρε, πώς μπορεί να βοηθηθεί η Ελλάδα πέραν από όσα κάνει η ίδια για να αντιμετωπίσει την κοινωνική κρίση, την ώρα που η ανεργία πλησιάζει το 30% και το 60% για τους νέους? Ευχαριστώ. La Grèce doit être soutenue par l'Europe tout entière, et notamment par une mobilisation plus rapide encore qu'il n'est prévu aujourd'hui des fonds structurels, et notamment du pacte de croissance qui a été établi au mois de juin dernier, à mon initiative, par le Conseil européen. Plus il y aura de fonds qui viendront immédiatement pour des projets d'investissement en Grèce, meilleur ce sera pour la croissance en Grèce. Sur un autre terrain, c'est celui des liquidités. Il convient qu'il y ait davantage d'investissements qui viennent en Grèce pour que la Grèce puisse avoir les moyens de développer son économie. Il y a des entreprises qui se portent bien en Grèce, mais qui n'ont pas toujours le moyen d'accéder au crédit et à la liquidité. Ça, c'est aussi une responsabilité de l'Europe, pas simplement des gouvernements, mais des établissements financiers. Enfin, la meilleure façon de soutenir la Grèce, c'est de dire que nous avons confiance dans la Grèce. Et de dire à nos entreprises, je le ferai cet après-midi, qu'elles doivent participer pleinement au développement de la Grèce, y compris à travers ce programme de privatisation, puisqu'il est lancé. Catherine Châtignoux, Les Échos. Oui, merci. Vous venez de parler des fonds structurels et de l'importance de ramener la croissance en Grèce. Mais il y a plus de 10 jours, vous avez signé un budget européen pour les prochaines années qui ampute de 30% les aides structurelles à la Grèce. Donc je voulais savoir comment vous expliquez cette contradiction et j'aimerais avoir l'opinion de M. Samaras. Il y a dans le budget, enfin le cadre financier européen, des éléments qui peuvent être parfaitement utilisés par la Grèce. Je pense notamment au fonds qui a été créé par rapport au chômage des jeunes. Hélas, on l'a dit, les chiffres du chômage pour les jeunes en Grèce, pas seulement qu'en Grèce, mais particulièrement en Grèce, sont alarmants. Nous avons dégagé 6 milliards d'euros dans le cadre financier européen. Une partie de ces fonds ira vers la Grèce. Deuxièmement, c'est vrai que sur les fonds de cohésion, il y a eu des ajustements. Mais nous pouvons les redéployer autant qu'il sera nécessaire pour des projets qui intéressent la Grèce. De la même manière, en préservant la politique agricole commune, nous aidons aussi l'agriculture grecque. Dernier point, sur les programmes de croissance qui sont en forte augmentation, même s'ils ne sont pas au niveau que j'aurais personnellement souhaité. Enfin, qui vont représenter sur les infrastructures 30 à 40% de plus que dans le cadre financier précédent. Bon nombre de ces projets d'infrastructures pourront concerner la Grèce. Alors si vous voulez me dire que le budget européen, c'est celui que j'aurais établi moi-même, je vous réponds non, ce n'est pas celui que j'aurais établi moi-même. Mais il se trouve que nous sommes 27.
mais que si nous dépensons tout ce qui est inscrit, les 960 milliards d'euros dans le prochain cadre financier, ce sera supérieur à ce qui a été dépensé effectivement dans le précédent. Et dernier point, nous avons obtenu, et j'y ai travaillé, le maximum de flexibilité pour que le budget européen ait la souplesse qui permettra justement d'allouer les crédits là où ils sont attendus. Et il y aura une clause de révision au bout de 2 ans qui permettra également de pouvoir ajuster par rapport aux besoins. Donc c'est la raison pour laquelle j'ai pris la responsabilité d'un accord. J'aurais pu me contenter d'une crise. Cette crise aurait provoqué quoi pour la Grèce? L'incapacité de pouvoir financer durablement un certain nombre de projets, puisque ça aurait été un budget annuel qui aurait dû être négocié avec le Parlement européen. Ce qui aurait pu avoir des avantages pour la France. Parce que tous les chèques, sauf le britannique, parce que le britannique, le seul chèque qui n'était pas dans la négociation, c'était le chèque britannique. Mais tous les autres chèques tombaient. Non, ça ne gênait pas la France, mais ça pouvait gêner des pays de la cohésion qui m'ont tous dit « Attention, nous préférons un cadre financier qu'un budget annuel ». J'ai donc pris la responsabilité du cadre financier pluriannuel. Je dois, premièrement, en français, vous dire que je dois remercier infiniment le président de la République française pour l'aide qu'il nous a donnée sur les affaires des fonds structurels. Et permettez-moi de vous dire en grec pourquoi. Εμείς είχαμε υπολογίσει, δυστυχώς, από πλευράς στατιστικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με λάθος τρόπο, τη βοήθεια που πρόκειται να δοθεί στην Αθήνα, και λέω λάθος, γιατί τα στατιστικά στοιχεία ήταν εκείνα τα οποία τα πήρανε από την εποχή που δεν είχαμε μπει ακόμα σε κρίση. Με βάση τα σημερινά στοιχεία, τα χρήματα θα έπρεπε εξ αρχής να ήταν περισσότερα για την Ελλάδα. Όμως, και με τη βοήθεια της Γαλλίας, μπορέσαμε να περάσουμε ένα άρθρο το οποίο λέει ότι όταν διαπιστωθεί ότι έχει γίνει αυτό το στατιστικό λάθος, από το 2016, γιατί σας θυμίζω ότι τα λεφτά αυτά πηγαίνουν μέχρι το 20, θα υπάρχει δυνατότητα να δοθούν επιπλέον πόροι στην Ελλάδα, πρώτον. Και δεύτερον, το θεωρώ πολύ σημαντικό, η Ελλάδα κατόρθωσε σε αυτές τις διαπραγματεύσεις, σε σχέση με την αρχική εκτίμηση, αν θέλετε καλύτερα, πρόταση του Μπαρόζο της Επιτροπής που είχε κάνει για κάθε χώρα ξεχωριστά, από τη στιγμή που δόθηκε η πρόταση Μπαρόζο μέχρι το τέλος που συμφωνήσαμε, να έχει η Ελλάδα το μεγαλύτερο ποσοστό αύξησης από όλες τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες σε σχέση με τα τελικά χρήματα τα οποία έλαβε. Επομένως είμαι απολύτως ικανοποιημένος από τις διαπραγματεύσεις και θεωρώ ότι αυτές οι διαπραγματεύσεις μας οδηγούν στο δικαίωμα να δώσουμε, όπως είπε ο Γάλλος Πρόεδρος, αυτή την ελπίδα και για τις μεγάλες περιπτώσεις των έργων που πρέπει να γίνουν, των υποδομών που πρέπει να δημιουργηθούν, αλλά και για τον αγροτικό τομέα. Για τον οποίο αγροτικό τομέα η Ελλάδα, όπως και η Γαλλία, έχει και κοινά συμφέροντα και κοινή πολιτική. Και επιτρέψτε μου να πω ότι ιστορικά, αν δεν ήταν η Γαλλία, τα ποσοστά τα οποία σήμερα δίνονται για την στήριξη του αγροτικού εισοδήματος, τα οποία ιστορικά ασφαλώς έχουν πέσει, θα είχαν, επιτρέψτε μου την έκφραση, κατρακυλήσει, εάν δεν ήταν η Γαλλία, η οποία πάντοτε έδειξε μια σωστή αντίσταση σε μια τέτοια προοπτική. Και σήμερα μπορούμε και βοηθούμε με τα λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τον προσανατολισμό των προϊόντων μας και το εισόδημα των Ελλήνων αγροτών. Και να κλείσουμε με τον κύριο Γιαννακόπουλο. Κύριε Πρόεδρε, πρώτα προς τον κύριο Πρωθυπουργό. Η εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων στην νοτιοανατολική Μεσόγειο είναι ένα θέμα που συνδυάζεται με την ελληνική ΑΟΣ και φαίνεται να δημιουργεί προβλήματα σοβαρά στην Τουρκία αυτή την περίοδο. Θα τεθεί αυτό το ζήτημα στις μεταξύ σας συνομιλίες? Κατόπιν προς τον κύριο Λαντ, κύριε Πρόεδρε, ποια είναι η θέση σας, ποια είναι η θέση της Γαλλίας? Μπορεί και πρέπει η Ελλάδα να ανακηρύξει αυτή την περίοδο την ΑΟΣ? Ευχαριστώ πολύ.
Κοιτάξτε, η Ελλάδα είναι προσανατολισμένη στη φιλία και στη συνεργασία με τους γείτονές της. Κάνουμε προσπάθειες προς την κατεύθυνση αυτή και μάλιστα μετά από 15 περίπου μέρες θα επισκεφθώ σε μια συνάντηση υψηλού επίπεδου μαζί με πολλούς άλλους υπουργούς την γείτονα, την Τουρκία. Βεβαίως, ορισμένες συμπεριφορές δεν βοηθούν υποθέσεις μεγάλες όπως είναι τα ζητήματα του Αιγαίου. Έχουμε υπογράψει, όπως ξέρετε, το δίκαιο της θάλασσας περισσότερες χώρες στον κόσμο που αποτελούν πλέον εθιμικό δίκαιο. Περισσότερες χώρες του κόσμου το έχουν υπογράψει. Ακόμα και στην περιοχή του Αρκτικού κύκλου, για παράδειγμα, επικαλούνται χώρες που δεν το έχουν υπογράψει. Τα ενεργειακά αποθέματα της Ελλάδας βρίσκονται στον ελληνικό θαλάσσιο χώρο, αποτελούν πλούτοπαραγωγικές πηγές ευρύτερα της Ευρώπης. Το δικαίωμα να ανακηρύξει ΑΟΣ η Ελλάδα από το δίκαιο της θάλασσας το έχει, όποτε θέλει να το κάνει. Θα το κάνουμε με τις σωστές κινήσεις που απαιτούνται. Θέλουμε να λύσουμε όλα τα προβλήματα φιλικά και ειρηνικά. Γιατί? Γιατί άλλωστε είναι και είναι προς το συμφέρον της Ευρώπης. Η Ελλάδα θα μπορέσει με αυτές τις πηγές της να εφοδιάσει, να γίνει κόμβος υδρογονανθράκων για ολόκληρη την Ευρώπη. Και θα έλεγα ότι αυτό αναβαθμίζει και το δικό μας το ρόλο. Ήδη έγινε η συμφωνία που είχατε ακούσει με το ΤΑΠ. Πιστεύω ότι μαζί με την Κύπρο μπορούμε να παίξουμε έναν ακόμα μεγαλύτερο ρόλο στην παραγωγή υδρογονανθράκων, στον εφοδιασμό της Ευρώπης από ευρωπαϊκές πηγές, να αποκτήσει η Ευρώπη τους δικούς της υδρογονάνθρακες, να εξαρτάται επομένως λιγότερο από εισαγωγές άλλων. Αυτό το υπογραμμίζουμε με κάθε τρόπο στους εταίρους μας και ιδιαίτερα στη Γαλλία, που είναι μια πολύ σημαντική ευρωπαϊκή και μεσογειακή άλλωστε δύναμη. C'est une opportunité pour la Grèce et pour l'Europe d'avoir des ressources gazières qui peuvent être, dans les prochaines années, explorées d'abord et exploitées ensuite. Ça doit se faire dans le respect, comme l'a dit le Premier ministre, du droit de la mer et du droit international. Et donc, je ne doute pas que ces règles trouveront à s'appliquer. Mais si la France peut contribuer à exploiter ses ressources avec la Grèce, elle le fera. Merci.